Λοιπόν, σήμερα θα φτιάξουμε με τη μέθοδο Mini Diab μία βάις καπνιστή. Τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι από πίσω μου, να τα δείτε και εσείς. Θα χρειαστούμε 2,5 κιλά βίνι Βιέννα ως βάση, 1 κιλό wheat, το οποίο είναι το σιτάρι που λέμε, 1 κιλό βίνι Μιούνιχ, θα μας δώσει μια ωραία γεύση στη βάις, και γύρω στα 250 γραμμάρια καπνιστή, βίνι καπνιστή, που θα μας δώσει και το τελικό αποτέλεσμα της καπνιστής μπύρας. Επίσης θα χρειαστούμε 30 γραμμάρια λυκίσκο Hallertau και τη μαγιά, η οποία εγώ προτείνω την Dunstar Munich. Όλα αυτά θα μπουν για να μας δώσουν το τελικό αποτέλεσμα της μπύρας. Ξεκινάμε. Λοιπόν, γεμίσαμε την κατσαρόλα μας με 21 λίτρα νερό. Το φτάσαμε σε μια θερμοκρασία 67 βαθμών Κελσίου, με σκοπό, πέφτοντας μέσα το κρυθάρι, να πέσει γύρω στους 64 με 65. Εκεί θα μείνει να μουλιάσει για μία ώρα, ώστε να μας βγάλει τα σάκχαρα που θέλουμε, και κατόπιν αφαιρούμε το κρυθάρι με σκοπό να ρίξουμε μετά το λυκίσκο και να υπέρθει ο βρασμός, ώστε ο λυκίσκος να μας δώσει τα αρώματα και την πικράδα του. Λοιπόν, να ρίξουμε μέσα το κρυθάρι. Θα δέσουμε τα δύο τελευταία κιλά. Και το σιτάρι. Ανακατεύουμε καλά και παίρνουμε μια θερμοκρασία, να δούμε πού έχουμε φτάσει του νερού, ώστε αν μας έχει φύγει να το φέρουμε εκεί γύρω στους 64 με 65 βαθμούς. Αυτή τη στιγμή είμαστε 61, 62, 63, πάει για 64 βαθμούς. 64. Νομίζω είμαστε μια χαρά. Λοιπόν, θα το αφήσουμε τώρα να μουλιάσει για μία ώρα. Είναι το λεγόμενο massing, το οποίο σε αυτή τη θερμοκρασία το κρυθάρι θα μας βγάλει τα σάκχαρα, όπως είπαμε, που θέλουμε. Αναταχτά διαστήματα, μια φορά στο τέταρτο, ελέγχουμε τη θερμοκρασία μας, πέσει πάρα πολύ, κάτω από τους 63, και αν παραστεί η ανάγκη, του δίνουμε λίγο φωτιά και σηκώνουμε τη θερμοκρασία. Σε μια ώρα επιστρέφουμε που θα αφαιρέσουμε το κρυθάρι για τη συνέχεια της παραγωγής. Αυτά. Λοιπόν, αφού πέρασε η μία ώρα που μούλιασε το κρυθάρι και μας απελευθέρωσε τα σάκχαρά του, το αφαιρέσαμε όλο. Όπως βλέπετε, αν μπορεί να φανεί, έχει βγει και το σακούλι με το κρυθάρι
για να αποφύγουμε τα πολλά ειζήματα και του δώσαμε φωτιά ώστε να μπορέσει να φτάσει σε σημείο βρασμού, να κοκλάσει το νερό. Τότε θα ρίξουμε μέσα το λυκίσκο, τα 30 γραμμάρια του λυκίσκου, είπαμε no halert out, μέσα σε ένα σακούλι που έχουμε φτιάξει μόνοι μας από ύφασμα βουάλ, είναι αυτό το ψηλό που χρησιμοποιούμε στις κορτίνες, για να μην έχουμε και πολλά ειζήματα από το λυκίσκο στην τελική. Και θα το αφήσουμε κατόπιν να βράσει για 1 ώρα. Αυτά, όταν κοχλάσει το νερό, έπεται συνέχεια. Λοιπόν, φτάσαμε και στο σημείο που, αν μπορεί να φανεί, έχει αρχίσει και κοχλάζει. Και θα ρίξουμε τώρα το λυκίσκο, τον οποίο τον βάζουμε μέσα στο σακουλάκι, για να αποφύγουμε πολλά ειζήματα, όπως είπαμε. Φτιάχνουμε ένα κόμπο όσο πιο ψηλά γίνεται, να έχει ελεύθερο να κινείται ο λυκίσκος μέσα στο σακουλάκι. Το δένουμε, όπως βλέπετε, και το ρίχνουμε μέσα, όπως είναι. Αυτό τώρα το αφήνουμε να βράσει για 1 ώρα, στο λυκίσκος να βγάλει την πικράδα του και τα αρώματά του. Η διαδικασία αυτή λέγεται mini diab γιατί στο τέλος θα πάρουμε πολύ λιγότερα λίτρα μπύρας για να την βάλουμε να γίνει η ζύμωση. Που σημαίνει ότι με πολύ λιγότερο νερό ξεκινάμε, ρίχνουμε τα υλικά που θα μας δώσουν σε αυτό το λιγότερο νερό πολύ περισσότερα σάχαρα και στο τέλος, πριν ρίξουμε τη μαγιά, συμπληρώνουμε νερό μέσα να φτάσουμε την επιθυμητή ποσότητα μπύρας που θέλουμε να ζυμωθεί, με όλα τα αποτελέσματα που μπορεί να έχει. Λοιπόν, τώρα θα την αφήσουμε να βράσει για 1 ώρα ο λυκίσκος. Θα έχουμε εξάτμιση νερού από τα 21 λίτρα που ξεκινήσαμε στην αρχή. Στο τέλος θα μας έχουν μείνει γύρω στα 14 με 15 και εμείς θα συμπληρώσουμε ώστε να φτάσουμε στα 20-21 λίτρα περίπου νερού. Αυτό θα το δούμε βάζοντας το πυκνόμετρο μέσα, να δούμε τι πυκνότητα θα μας έχει αφήσει, συμπληρώνοντας εμείς νερό, να φτάσουμε σε μια αρχική πυκνότητα του γλέφκους γύρω στο 1050, που σημαίνει γύρω στο 4,95% αλκοόλ. Για μια βάηση είναι πάρα πολύ καλό. Και αφού κρυώσει και φτάσει το γλέφκος, γιατί θα βγει καυτό, και φτάσει γύρω στους 21, 22, 23 βαθμούς Κελσίου, τότε θα ρίξουμε τη μαγιά και θα την βάλουμε με διαδικασία που ήδη γνωρίζουμε να γίνεται η ζύμωση. Αυτά και σε 1 ωρίτσα τα λέμε πάλι. Λοιπόν, η 1 ώρα που έβραζε ο λυκίσκος πέρασε, τον αφαιρούμε. Προσεκτικά γιατί ζεματάει. Και αυτό που απομένει είναι να περιμένουμε να κρυώσει, να το βάλουμε στον κουβά που θα γίνει η ζύμωση, να πάρουμε μια μέτρηση, να δούμε τι πυκνότητα έχει, να το αραιώσουμε, να προσθέσουμε νερό και τελικό στάδιο να πέσει η μαγιά και να γίνει η ζύμωση. Αυτά τα λέμε πάλι σε λίγο. Αυτό που απομένει είναι να αδειάσουμε το περιεχόμενο στον κάδο που θα γίνει η ζύμωση, να περιμένουμε να κρυώσει λιγάκι και μετά να αρχίσουμε να προσθέτουμε το νερό ελέγχοντας την πυκνότητα, να φτάσουμε εκεί που θέλουμε.
Λοιπόν, όπως φαίνεται, πέφτει μέσα και περιμένουμε. Θα λέμε σε λίγο. Λοιπόν, δεν ξέρω αν μπορεί να φανεί εδώ πέρα, αλλά έχουμε πάρει κάτι λιγότερο από 15 λίτρα. Αυτό είναι το πυκνόμετρο το οποίο θα μας δείξει πόσο πυκνό είναι το γλέφκος μας. Το πόσο πυκνό δείχνει το πόσα σάχαρα έχει μέσα. Εμείς θέλουμε να φτάσουμε σε μια πυκνότητα γύρω στο 1050, που σημαίνει γύρω στο 5% αλκοόλ. Για μια βάση είπαμε αυτό είναι πολύ καλό. Πώς μετρείται το 1050, όπου 1000 έχουμε σαν βάση το νερό, ότι η πυκνότητα του νερού είναι το 1000. Από εκεί πέρα μετράμε. Το πρώτο μέσα να δούμε τι θα γίνει. Λοιπόν, εσείς βέβαια δεν μπορείτε να το δείτε, μπορώ όμως εγώ από εδώ πέρα. Η πυκνότητα είναι 1050, 52, 1054. Περίπου. Λοιπόν, θα προσθέτουμε μέσα νερό, καθαρό νερό, χωρίς χλώριο, έως ότου τη φτάσουμε στο 1050. Εγώ υπολογίζω ότι θα πάρει γύρω στα 2 με 2,5 λίτρα νερό. Συνεχίζουμε και βάζουμε μέχρι να φτάσουμε την επιθυμητή πυκνότητα. Αυτά και καλή ζυμώση.